Μητόγλου. Ρίχνει ο Σλούκας. Κυνηγάει Walkup. Σλούκας για 3 προλαβαίνει το Μιλουτίνο. Φατιστοχή 37-33. Σλούκας. 7 και 50. Πάρει για 3 μέσα 26 και 17-19. 2 λεπτά ακόμα για να ολοκληρωθεί η πρώτη περίοδος. Ο Σλούκας έστειλε και πάλι ψηλά το πικερό και εκτελεί αμέσως για 3. Δεν πήρε το rebound εν τέλει. Ο Ολυμπιακός Σλούκας πάλι εκτελεί πίσω από το σκριν και τώρα θα βάλει το παίκτες του σε αυτό το τεράστιο παιχνίδι. Σλούκας. Πάρει για 3. Είναι μέσα για το 31-20. Να καλύπτει και τη ρακέτα από Παπαπέτρου. Κάτι πως τριάρι δεν έκανε ο Γκριγκόνης. Σλούκας. Νέο τρίποντο. 15-10. Το σκορ φαίνεται να πηγαίνει ψηλά. Παναθηναϊκός Άκτορ Ολυμπιακός 23-18. Ακούμε το Γιάννηνά του. Ο Παναθηναϊκός θα... Σλούκας στο rebound. Κρατάει μπάλα. 6 και 20. Σλούκας. Η λόμπα για να αποφύγει. Σλούκας. Περνάει από το Λαρετζάκι. Καλάθι και φάουλ. Που μετέφερε. Μετέφερε μέσα στη ρακέτα. Ο Παναθηναϊκός δεν μπορεί να αντιμετωπίσει τους ψηλούς του Ολυμπιακού. Πυρκόνης για 3. 34. Αργά περνάει το κέντρο, δείχνει το σύστημα. Με το Λαρετζάκι πάνω του, Σλούκας. Πέρασε, πάσα έξω. Ο Γκριγκόνης αφύλακτος για 3. Ξανά. Πίστευτο παιχνίδι, πραγματικά. Σλούκας. Σκρίνει από το Λεσόρ. Σλούκας περνάει και από το δεύτερο. Βγάζει έξω. Στημένο, κακός. Γκραντ. Σλούκας. Παπαπέτρου για 3. Για το 70. Χουάντσο για τον Σλούκα. Στην υψηλά αυτό στο πικερόν με το Λεσόρ. Θα του περάσει και τη σκαστή πάσα και αυτός βγάζει έξω για τον Παπαπέτρου που αφύλακτος το σουτ θα δώσει πάσα. Σλούκας με το Λαρετζάκι μπροστά του. Ο Williams Γκος έχει πάει στον Άννα. Ανεβαίνει ο Λεσόρ, δίνει το σκριν. Σλούκας μένει κοντά του ο Λαρετζάκης. Σλούκας γυρίζει, πασάρει στην αδύνατη πλευρά. Φύλακτος ο Γκριγκόνης, δοκιμάζει για 3. Η μπάλα μπαίνει και βγαίνει. Καλό μπλοκά. Σλούκας. Σλούκας περνά το Walkup. Γκραντ. Θα καρφώσει απίστευτα.